Για πολλούς εκτός Ισλάμ, το μουσουλμανικό προσκύνημα, γνωστό ως Χατζ, μπορεί να φαίνεται σαν λατρεία κτηρίων ή λίθων. Με την πρώτη ματιά, αυτό μπορεί να φαίνεται σαν μια αρχαϊκή τελετή που αγγίζει τα όρια της ειδωλολατρείας. Αλλά σήμερα θα σας αποκαλύψουμε το απέραντο βάθος που κρύβεται σε αυτές τις ιερές πράξεις που βρίσκονται σε αρμονία με ολόκληρο το σύμπαν, δοξάζοντας τον ένα αληθινό Θεό, τον Αλλάχ. Τι γίνεται αν η Κάμπα δεν είναι απλώς ένας κύβος από πέτρα, αλλά μάλλον ένα κέντρο που αντανακλά την ίδια τη δομή του σύμπαντος? Τι γίνεται αν κάθε βήμα, κάθε κίνηση, κάθε λέξη που λέγεται κατά τη διάρκεια του Χατζ είναι μια ηχό μιας θεϊκής τάξης που υπερβαίνει την ανθρώπινη κατανόηση? Επιπλέον, χρησιμοποιώντας τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης, θα σας δείξουμε το απίστευτο βάθος αυτής της διασύνδεσης, υπολογίζοντας πόσο απίθανο είναι αυτή η κοσμική αρμονία να είναι προϊόν τύχης. Αυτό το ιερό προσκύνημα, που προέρχεται από την Αραβία του 6ου αιώνα, φέρει μαζί του μια βαθιά σοφία και νόημα που η σύγχρονη επιστήμη μόλις αρχίζει να κατανοεί. Ελάτε μαζί μας καθώς εξερευνούμε τα θαυμαστά μυστήρια του Χατζ, όπου οι κοσμικοί ρυθμοί συνυφαίνονται με το ανθρώπινο δέο σε μια μεγαλοπρεπή πράξη λατρείας. Είναι κάτι περισσότερο από ένα απλό ταξίδι. Είναι μια θεϊκή ένωση με όλη τη δημιουργία. Και σας διαβεβαιώνουμε ότι αυτά που θα μάθετε σήμερα θα σας εκπλήξουν βαθιά. Στην καρδιά του Ισλάμ βρίσκεται το Χατζ, ο πέμπτος πυλώνας της πίστης, το ιερό προσκύνημα στην Κάαμπα στη Μέκα. Η Κάαμπα, που συχνά αναφέρεται ως ο οίκος του Αλλάχ, είναι κάτι περισσότερο από μια απλή φυσική κατασκευή. Για αιώνες, έχει χρησιμεύσει ως το πνευματικό κέντρο του πλανήτη, προσελκύοντας πιστούς από όλες τις γωνιές του πλανήτη. Και μία από τις πιο βαθιές πράξεις λατρείας που εκτελούνται κατά τη διάρκεια του Χατζ είναι το ταβάφ, η περιφορά της Κάαμπα 7 φορές, αριστερόστροφα. Αλλά τι κάνει αυτή την κυκλική κίνηση τόσο σημαντική? Το ταβάφ είναι πολύ περισσότερο από μια φυσική τελετουργία. Συμβολίζει την ενότητα των πιστών, τη σύνδεσή τους με τον Αλλάχ. Και, όπως θα δούμε, αντανακλά τον ίδιο το σχεδιασμό του σύμπαντος. Στο Κοράνι, ο Αλλάχ λέει: «Οι 7 ουρανοί και η γη και ο μικρόν μετών ότι υπάρχει σε αυτά το δοξάζουν». Δεν υπάρχει τίποτα που να μην δοξάζει τον επενό του, και όμως δεν αντιλαμβάνεστε τη δοξολογία τους. Σούρα Αλ-Ισρα, εδάφιο 17, 174. Αυτό το εδάφιο μας υπενθυμίζει ότι όλα όσα υπάρχουν, από τους απέραντους γαλαξίες μέχρι τα μικρότερα σωματίδια, βρίσκονται σε συνεχή υποταγή στον Αλλάχ. Όλα τον δοξάζουν, είτε το συνειδητοποιούμε είτε όχι. Ποια είναι η σύνδεση μεταξύ αυτής της παγκόσμιας δοξολογίας και του ταγάφ γύρω από την Κάαμπα? Πως αυτή η απλή πράξη του περπατήματος εκύκλαντα ανακλά την κοσμική τάξη? Μείνετε συντονισμένοι για να αποκαλύψουμε τα βαθιά μυστικά αυτής της ισχυρής σύνδεσης. Καθώς εμβαθύνουμε στα μυστήρια του Χατζ, ανακαλύπτουμε ότι το ταγάφ, η επταπλή περιφορά της Κάαμπα, είναι κάτι περισσότερο από μια απλή τελετουργία. Είναι μια πράξη λατρείας που είναι σε αρμονία με ολόκληρο το σύμπαν, αντανακλώντας τη θεμελιώδη δομή της δημιουργίας. Κατά τη διάρκεια του ταγάφ, οι μουσουλμάνοι περιφέρονται γύρω από την Κάαμπα, αντανακλώντας έτσι τη φυσική τάξη που διέπει ολόκληρο το σύμπαν. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, αυτά τα εντυπωσιακά παραδείγματα αριστερόστροφης κίνησης στο σύμπαν. Η περιστροφή της γης. Ο πλανήτης μας περιστρέφεται αριστερόστροφα, δημιουργώντας τον κύκλο της ημέρας και της νύχτας που συντηρεί τη ζωή. Η περιστροφή της σελήνης γύρω από τη γη. Η σελήνη περιστρέφεται γύρω από τη γη αριστερόστροφα, επηρεάζοντας τις παλήριες και τη φυσική ισορροπία της ζωής στον πλανήτη μας. Η περιστροφή της γης γύρω από τον ήλιο. Η γη περιστρέφεται αριστερόστροφα, προκαλώντας τις εποχές και διατηρώντας την οικολογική ισορροπία. Η περιστροφή του ηλιακού συστήματος γύρω από το γαλαξιακό κέντρο. Ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα περιστρέφεται γύρω από το κέντρο του γαλαξία αριστερόστροφα, συμβάλλοντας στην κοσμική σταθερότητα. Η περιστροφή του ίδιου του γαλαξία. Ο γαλαξίας μας περιστρέφεται αριστερόστροφα, υπακούοντας ένα μεγαλύτερο κοσμικό σχέδιο. Ακόμα και σε υποατομικό επίπεδο, τα ηλεκτρόνια κινούνται σε επακριβώς καθορισμένες διαδρομές σύμφωνα με συγκεκριμένες κβαντικές συνθήκες, καταδεικνύοντας μια σύνθετη τάξη που διαπερνά τις μικρότερες μορφές δημιουργίας. Σε βιολογικό επίπεδο, το αίμα στην ανθρώπινη καρδιά περιστρέφεται σπυροειδώς, συχνά αριστερόστροφα, διατηρώντας τη ζωτική ροή του αίματος που μας κρατά ζωντανούς. Σκεφτείτε απλώς πως όλες αυτές οι κινήσεις, είτε γαλαξιακές, πλανητικές, ατομικές ή βιολογικές, περιστρέφονται ακριβώς με αυτόν τον τρόπο, σαν ολόκληρο το σύμπαν να ήταν σε αρμονία με αυτή την πράξη λατρείας. Και αν θυμηθούμε το εδάφιο που αναφέρθηκε προηγουμένως, γίνεται προφανές ότι όπως ακριβώς όλα στους ουρανούς και στη γη δοξάζουν τον Αλλάχ, έτσι και το ταγάφ εναρμονίζεται με αυτή την κοσμική δοξολογία. Αλλά θα μπορούσε αυτός ο τέλειος συγχρονισμός να είναι μια απλή σύμπτωση. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει διαπιστώσει ότι η πιθανότητα να συμβεί αυτό τυχαία είναι μικρότερη από το 1/10 του 1%. Αυτή η εκπληκτικά χαμηλή πιθανότητα δείχνει ότι αυτές οι κινήσεις δεν είναι τυχαίες, αλλά μάλλον μέρος ενός σκόπιμου, θεϊκά προκαθορισμένου σχεδίου. Εκτελώντας ταγάφ, οι μουσουλμάνοι δεν περπατούν απλώς σε έναν κύκλο, ευθυγραμμίζονται με την κοσμική τάξη,
συνδεόμενη με την κοσμική δοξολογία του Αλλάχ. Είναι, λοιπόν, σαφές ότι υπάρχει ένα βαθύ νόημα πίσω από το ταγάφ, αλλά γιατί ακριβώς 7 φορές οι μουσουλμάνοι κάνουν περιφορά γύρω από την Κάαμπα. Κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί ότι ο αριθμός 7 είναι απλώς μια τυχαία επιλογή, αλλά στην πραγματικότητα δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο στο Χατζ. Θα μπορούσε ο αριθμός 7 να έχει ένα βαθύτερο, πιο θαυματουργό νόημα, ας το ανακαλύψουμε. Στο Ισλάμ, ο αριθμός 7 έχει ένα βαθύ νόημα. Οι μουσουλμάνοι εκτελούν το ταγάφ γύρω από την Κάαμπα 7 φορές, αντανακλώντας τη θεϊκή τάξη που έχει καθιερωθεί μέσω της δημιουργίας του κόσμου. Αυτός ο αριθμός εμφανίζεται πολλές φορές τόσο στο Κοράνι όσο και στη φύση, συμβολίζοντας την πληρότητα και την τελειότητα. Στο πλαίσιο των τελετουργιών του Χατζ, οι προσκυνητές περπατούν επίσης μεταξύ των λόφων της Σάφα και της Μάρουα 7 φορές και πετούν 7 πέτρες σε συμβολικές κολόνες που αντιπροσωπεύουν το διάβολο. Αυτή η επανάληψη του αριθμού 7 έχει βαθιές συμβολικές συνδηλώσεις και συχνά βρίσκεται σε θρησκευτικά κείμενα, τη φύση και τον ανθρώπινο πολιτισμό, συνδέοντάς μας με βαθύτερες πνευματικές και καθολικές αλήθειες, σαν οι ίδιοι οι νόμοι της δημιουργίας να υποδεικνύουν αυτόν τον ιερό αριθμό. Ο αριθμός 7 στα Ισλαμικά κείμενα. Οι 7 ουρανοί και οι 7 γέες. Το Κοράνι αναφέρει 7 ουρανούς και 7 γέες, αντανακλώντας το μεγαλείο της δημιουργίας του Αλλάχ. Οι 7 στίχοι της Σούρα Αλ-Φατίχα. Το πιο ευρέως διαβασμένο κεφάλαιο του Κορανίου, που αποτελείται από 7 στίχους, τονίζει την πνευματική σημασία αυτού του αριθμού, όπως απαγγέλλεται σε κάθε προσευχή. Ο αριθμός 7 στη φύση και τον ανθρώπινο πολιτισμό. Οι 7 ήπειροι και οι 7 θάλασσες. Η διαίρεση της γης σε 7 υπήρους και 7 παγκόσμιους ωκεανούς αντιστοιχεί στο θεϊκό μοτίβο που διαμορφώνει το φυσικό κόσμο. Τα 7 χρώματα του ουράνιου τόξου. Το φυσικό φως διασπάται σε 7 ξεχωριστά χρώματα, συμβολίζοντας την τάξη και την ομορφιά της δημιουργίας. Οι 7 φάσεις της σελήνης και οι 7 ημέρες της εβδομάδας. Ο χρόνος και ο σεληνιακός κύκλος δομούνται γύρω από τον αριθμό 7, δημιουργώντας τους φυσικούς ρυθμούς της ζωής. Οι 7 αυγενικοί σπόνδυλοι των θηλαστικών. Είτε πρόκειται για άνθρωπο, καμιλοπάρδαλη, φάλαινα, ελέφαντα, νυχτερίδα ή ακόμα και ποντίκι. Σχεδόν όλα τα θηλαστικά έχουν 7 αυγενικούς σπονδύλους, καταδεικνύοντας συνέπεια στο βιολογικό σχεδιασμό. Οι 7 νότες στη μουσική κλίμακα. Στη μουσική, υπάρχουν 7 βασικές νότες που αποτελούν τη βάση όλων των μελωδιών, αντανακλώντας τη δομημένη αρμονία της φύσης. Τα 7 θαύματα του κόσμου. Ακόμα και όταν οι άνθρωποι προσπαθούν να κατηγοριοποιήσουν τα θαύματα της δημιουργίας, ο αριθμός 7 αναδύεται φυσικά, όπως φαίνεται στα 7 θαύματα του κόσμου. Όταν αναλύουμε αυτές τις περιπτώσεις, διαπιστώνουμε ότι η επανάληψη του αριθμού 7 είναι στατιστικά απίθανο να είναι σύμπτωση. Αυτή η βαθιά επανάληψη στα Ισλαμικά κείμενα και τη φύση αντανακλά ένα βαθύτερο θεϊκό νόημα, συμβολίζοντας την ενότητα μεταξύ του πνευματικού και του φυσικού κόσμου. Σε μια εποχή που η προηγμένη επιστημονική γνώση δεν ήταν διαθέσιμη, πώς θα μπορούσαν αυτές οι τελετουργίες, η κίνηση του ταγάφ και ο αριθμός 7 να βρίσκονται σε τόσο τέλεια αρμονία με το φυσικό κόσμο? Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτή είναι η θεϊκή τάξη, το αποτύπωμα του Αλλάχ στο σύμπαν, που αντικατοπτρίζεται σε πράξεις λατρείας που έχουν τελεστεί για πάνω από 4.400 χρόνια. Αλλά τώρα μπορεί να αναρωτηθείτε, γιατί η κίνηση είναι τόσο κεντρική σε αυτές τις πράξεις λατρείας, ποιο βαθύτερο νόημα φέρει η κίνηση στο Κοράνι και στην επιστήμη? Ας το ανακαλύψουμε μαζί στο επόμενο μέρος. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι μέχρι στιγμής, ενημερώστε μας στα σχόλια. Απλώς βάλτε μια καρδιά. Και αν θέλετε να μας υποστηρίξετε, ένα like, μια repost ή μια εγγραφή θα σήμαινε πολλά για εμάς. Όταν το Κοράνι περιγράφει την κίνηση των ουράνιων σωμάτων, χρησιμοποιεί την έκφραση κούλα νεφάι φαλάκι γιασμπαούν, το καθένα κινείται στη δική του τροχιά, Σούρα Λαμπιά, εδάφιο 23. Αυτή η περιγραφή, που δόθηκε πριν από περισσότερους από 14 αιώνες, ταιριάζει εκπληκτικά με αυτά που έχει ανακαλύψει η σύγχρονη επιστήμη για το σύμπαν. Η γη περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο, η σελήνη περιστρέφεται γύρω από τη γη. Το καθένα στη δική του μοναδική και ακριβώς καθορισμένη τροχιά, τη δική του τροχιά. Ο ίδιος ο ήλιος κινείται. Περιστρέφεται γύρω από το κέντρο του γαλαξία μας. Κάθε ουράνιο σώμα, από τους πλανήτες μέχρι τα αστέρια, κινείται σε μια λεπτή ισορροπία βαρυτικών δυνάμεων, διατηρώντας την πορεία του. Αλλά η χρήση της λέξης γιασμπαούν, επιπλέει, στο Κοράνι έχει μια ακόμη βαθύτερη σημασία. Η επίπλευση υποδηλώνει κίνηση μέσω κάποιου μέσου. Για αιώνες, ο χώρος θεωρούνταν άδειος, ένα κενό. Ωστόσο, οι σύγχρονες ανακαλύψεις δείχνουν ότι ο χώρος δεν είναι άδειος. Είναι γεμάτος με σκοτεινή ύλη και κοσμικά σωματίδια που δημιουργούν την ουσία μέσω της οποίας κινούνται τα ουράνια σώματα, σαν να επιπλέουν. Για να επιπλέεις, χρειάζεσαι ένα μέσο για να επιπλέεις. Μία άλλη υπέροχη σύμπτωση μεταξύ της γλώσσας του Κορανίου και των επιστημονικών ανακαλύψεων. Το σύμπαν κινείται συνεχώς, ενεργώντας με εκπληκτική ακρίβεια.
Αυτή η κίνηση αντανακλά ένα ανώτερο σχέδιο, σαν να καθοδηγείται από ένα αόρατο χέρι. Η ομορφιά αυτού του εδαφίου υπερβαίνει κατά πολύ τις επιστημονικές του προεκτάσεις. Υπογραμμίζει επίσης την περίφημη γλωσσική κομψότητα του Κορανίου. Πάρτε, για παράδειγμα, την έκφραση «κούλανε φάι φαλάκιν», ο καθένας στην τροχιά του. Αυτή η έκφραση έχει μια σπάνια παλινδρομική δομή. Δηλαδή, μπορεί να διαβαστεί από αριστερά προς τα δεξιά ή από δεξιά προς τα αριστερά. Αυτή η μοναδική ποιότητα αντανακλά τις κυκλικές τροχές των ουράνιων σωμάτων και καταδεικνύει την αρμονία που είναι υγιεινή στο σύμπαν. Αυτή η συμμετρία στη γλώσσα δεν είναι μόνο σαγηνευτική για τον αναγνώστη, αλλά αντανακλά και την ευαίσθητη ισορροπία των δυνάμεων που διέπουν το σύμπαν μας. Τα παλινδρομικά είναι σπάνια σε όλες τις γλώσσες, ειδικά στα ιερά κείμενα. Ένα διάσημο αγγλικό παράδειγμα είναι η λέξη «Madam». Η παλινδρομική δομή του Κορανίου υπερβαίνει την απλή αισθητική. Αντυχεί βαθιά με τη φυσική πραγματικότητα του σύμπαντος, όπου τα ουράνια σώματα ακολουθούν αδιάσπαστους, αρμονικούς κύκλους. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς της τεχνητής νοημοσύνης, η πιθανότητα ένα μόνο εδάφιο στο Κοράνι που να αντικατοπτρίζει την έννοια της αιώρησης, την πολυδρομική δομή και την κατανόηση της τροχιάς του δομημένου χώρου, πράγματα άγνωστα στην επιστήμη του 6ου αιώνα, να συμβεί τυχαία είναι περίπου 1 στα 5 εκατομμύρια. Αυτό το εκπληκτικό γλωσσικό φαινόμενο αποτελεί απόδειξη μιας θεϊκής πολυπλοκότητας πέρα από την ανθρώπινη φαντασία. Μας προσκαλεί να εξετάσουμε τις εξαιρετικές συνδέσεις μεταξύ της γλώσσας, της επιστήμης και του ίδιου του σύμπαντος. Το θέμα της αέναης κίνησης δεν περιορίζεται στα αστέρια και τους πλανήτες. Αντικατοπτρίζεται στην ιερή τελετή του Ταγάφ, της περιφοράς γύρω από την Κάαμπα. Γνωρίζατε ότι η περιφορά γύρω από την Κάαμπα δεν σταματά ποτέ. Μέρα και νύχτα, σε όλες τις καιρικές συνθήκες, οι μουσουλμάνοι εκτελούν αυτή την πράξη λατρείας αδιάκοπα, αντιχώντας την κοσμική τάξη. Βλέπετε τον παραλληλισμό. Όπως τα ουράνια σώματα περιστρέφονται στις τροχές τους, έτσι και οι άνθρωποι περιφέρονται γύρω από την Κάαμπα στη λατρεία τους. Από τους γαλαξίες μέχρι τα ηλεκτρόνια, από την καρδιά που αντλεί αίμα μέχρι την περιστροφή της γης, όλα στο σύμπαν βρίσκονται σε κίνηση. Είναι ο συνεχής και αρμονικός ρυθμός της ζωής. Αλλά τα μυστήρια του Ταγάφ δεν περιορίζονται στη γη. Στο επόμενο κεφάλαιο, θα εξετάσουμε την εκπληκτική έννοια του Ταγάφ στους ουρανούς, όπου ακόμη και άγγελοι περιφέρονται γύρω από την ιερή δομή πάνω από τους 7 ουρανούς. Αυτός ο ουράνιος παραλληλισμός καταδεικνύει το βάθος αυτής της πράξης λατρείας. Ενώ οι μουσουλμάνοι εκτελούν τα βάφ γύρω από την Κάαμπα στη γη, μια παράλληλη πράξη λατρείας λαμβάνει χώρα στους ουρανούς. Ακριβώς πάνω από την Κάαμπα βρίσκεται το Αλμπέιτ Αλ-Μαάμουρ, η ουράνια Κάαμπα. Ο προφήτης Μωάμεθ, ειρήνη σε αυτόν, είπε ότι 70.000 άγγελοι εκτελούν τα βάφ γύρω από το Αλμπέιτ Αλ-Μαάμουρ κάθε μέρα. Μόλις την ολοκληρώσουν, δεν επιστρέφουν ποτέ. Αυτό αναφέρεται σε ένα χαντιθίτα που κατέγραψε ο Αλμπουχάρι. Αυτό σηματοδοτεί τον ατελείωτο κύκλο λατρείας στους ουρανούς. Το Κοράνι αναφέρει συντομία αυτή την ουράνια κατοικία στη Σούρα Αλ-Φατούρ, κεφάλαιο 52, εδάφιο 4. Τονίζοντας τη σημασία της, ο συγχρονισμός του Ταβάφ μεταξύ των ανθρώπων στη γη και των αγγέλων στον ουρανό καταδεικνύει την ενότητα όλης της δημιουργίας στη δοξολογία του Αλλάχ, από τους πιστούς στη γη μέχρι τους αγγέλους στον ουρανό. Η συνεχής κίνηση αντανακλά μια καθολική υποταγή στο θέλημα του Αλλάχ. Εκτελώντας το Ταγάφ, οι μουσουλμάνοι συνδέονται πνευματικά με αυτόν τον τεράστιο κοσμικό κύκλο λατρείας που εκτείνεται τόσο στον ορατό όσο και στον αόρατο κόσμο. Το Χάτζ είναι κάτι περισσότερο από ένας από τους 5 πυλώνες του Ισλάμ. Είναι η κορυφή της πίστης και της αφοσίωσης. Για αιώνες, μουσουλμάνοι από όλο τον κόσμο σειραίουν στη Μέκα, την ιερή πόλη, για να εκπληρώσουν αυτό το ιερό καθήκον, μια πρακτική που χρονολογείται από την εποχή του προφήτη Μωάμεθ, ειρήνη και ευλογίες σε αυτόν. Ωστόσο, η σημασία του Χάτζ υπερβαίνει κατά πολύ το φυσικό προσκύνημα. Είναι μια βαθιά εμπειρία που ενώνει τους μουσουλμάνους πέρα από κοινωνικές, οικονομικές και φιλετικές διαιρέσεις. Κατά τη διάρκεια του Χάτζ, κάθε προσκυνητής δίνεται με τα ίδια απλά λευκά ρούχα, εκτελεί τις ίδιες τελετουργίες και απαγγέλει τα ίδια λόγια λατρείας, τονίζοντας τη θεμελιώδη ισότητα όλων ενώπιον του Αλλάχ. Αυτή η ισχυρή επίδειξη ενότητας υπενθυμίζει στους μουσουλμάνους ότι στα μάτια του Θεού, είμαστε όλοι ίσοι, ταπεινοί υπηρέτες ενώπιον του Δημιουργού μας. Ωστόσο, το φυσικό ταξίδι του Χατζ είναι μόνο μια αντανάκλαση ενός βαθύτερου πνευματικού ταξιδιού. Το προσκύνημα συμβολίζει το ταξίδι της ψυχής προς τον Αλλάχ, την απελευθέρωση από τις εγκόσμιες ανησυχίες και την επανασύνδεση με τον αληθινό μας σκοπό, τη λατρεία μόνο του Αλλάχ. Τα απλά ρούχα και ο ναός, απαλλαγμένοι από στολίδια, συμβολίζουν την επιστροφή στα βασικά, αποβάλλοντας στρώματα ταυτότητας που συνδέονται με την κοινωνική θέση, τον πλούτο ή τη φυλή. Οι προσκυνητές σε αυτή την κατάσταση αγνής υποταγής αναζητούν την εγκύτητα με τον Αλλάχ, όπως ακριβώς η ψυχή αναζητά το δημιουργό της. Οι τελετουργίες του Χατζ, όπως το Ταβάφ, το Σαΐ και οι στάσεις στο όρος Αραφάτ, αντανακλούν στιγμές πνευματικού αγώνα και ταπεινότητας, επιτρέποντας τους πιστούς να βιώσουν την αναγέννηση και την ανανέωση.
Είναι ένα κάλεσμα για επιστροφή στον πυρήνα της πίστης μας και για να επιβεβαιώσουμε τον τελικό σκοπό της ζωής μας, την επίτευξη της εγκύτητας με τον Αλλάχ. Το Χάτζ είναι κάτι περισσότερο από μια απλή σειρά τελετουργιών. Είναι μια βαθιά, μεταμορφωτική εμπειρία που αγγίζει τον ίδιο τον πυρήνα του πιστού. Όπως ακριβώς η Κάμπα στέκεται σταθερά στην καρδιά του κόσμου, έτσι και η πίστη ενισχύεται στην καρδιά κάθε μουσουλμάνου. Φανταστείτε τον εαυτό σας ανάμεσα σε εκατομμύρια ανθρώπους ενωμένους από έναν μόνο σκοπό. Μας υπενθυμίζει ότι αυτή η ζωή δεν είναι παρά ένα προσωρινό καταφύγιο. Ο αληθινός σκοπός βρίσκεται πέρα από αυτόν τον κόσμο. Αυτό είναι το Χάτζ, ένα βαθύ κάλεσμα της ψυχής, μια επιστροφή στο δημιουργό μας με ταπεινότητα. Μας υπενθυμίζει ότι αυτή η ζωή δεν είναι παρά ένα προσωρινό καταφύγιο και ο αληθινός σκοπός βρίσκεται πέρα από αυτόν τον κόσμο. Αυτή είναι η ουσία του Χάτζ, η ενότητα με τον κόσμο. Ενώνεται με το ρυθμό του σύμπαντος, όπου όλη η δημιουργία δοξάζει το δημιουργό της. Είναι ένα ισχυρό κάλεσμα που αντυχεί ανά τους αιώνες, προσκαλώντας μας να ακολουθήσουμε το ίδιο μονοπάτι με τους προφήτες Αδάμ, Αβραάμ, Μωάμεθ, ειρήνη σε όλους τους. Το μήνυμά τους ήταν ένα: να πιστεύουμε σε έναν Θεό και να το λατρεύουμε, όχι για χάρη τους, αλλά για χάρη μας. Αυτή η θεϊκή πρόσκληση τονίζεται στο Κοράνι, όπου ο Αλλάχ διέταξε τον προφήτη Αβραάμ, ειρήνη σε αυτόν, να κηρύξει το προσκύνημα σε όλη την ανθρωπότητα. Και διακήρυξε στους ανθρώπους το Χάτζ, και θα έρθουν σε σένα με τα πόδια και με λιγοστές καμήλες, προερχόμενοι από παντού και από μακριά. Σούρα Αλ-Χάτζ, κεφάλαιο 22, στίχος 27. Οι ανταμοιβές για αυτό το ταξίδι είναι ανυπολόγιστες. Οι προσευχές που προσφέρονται στην Κάμπα πολλαπλασιάζονται εκατονταπλάσια. Και για εκείνους των οποίων το Χάτζ γίνεται δεκτό, η ανταμοιβή δεν θα είναι τίποτα λιγότερο από την Τζένα, τον αιώνιο παράδεισο. Εδώ, ακόμη και η μικρότερη ανταμοιβή είναι πέρα από κάθε φαντασία. Σας δίνονται όλα όσα επιθυμεί η καρδιά σας. Ο αέρας είναι γεμάτος με το άρωμα των κήπων του παραδείσου, όπου κάθε φύλλο και πέταλο αντανακλά αόρατη ομορφιά. Αυτοί οι κήποι προσφέρουν καρπούς τόσο εξαιρετικούς που μια μπουκιά μπορεί να δώσει απεριόριστη χαρά. Και ποτάμια από καθαρό νερό, γάλα, μέλι και κρασί ρέουν σε αυθονία, έτοιμα να σας αναζωογονήσουν και να σας ευχαριστήσουν. Οι κάτοικοι απολαμβάνουν αιώνια νεότητα, δύναμη και ομορφιά, επανενώνονται με τα αγαπημένα τους πρόσωπα και ζουν σε ατελείωτη αρμονία και αγάπη. Είναι ένα μέρος όπου ο φόβος, ο πόνος, η πείνα και η θλίψη απλώς απουσιάζουν. Αντίθετα, μια αιωνιότητα ειρήνης και ευχαρίστησης είναι τόσο τέλεια που δεν θα θελήσετε ποτέ να την εγκαταλείψετε ή να την ανταλλάξετε με τίποτα άλλο. Αυτή η ειρήνη είναι σαν την ουσία του μουσουλμανικού χαιρετισμού, ασαλάμ, μια βαθιά ηρεμία που ξεπερνά οτιδήποτε μπορούμε να κατανοήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Κι όμως, η μεγαλύτερη ανταμοιβή είναι η ευχαρίστηση του Αλλάχ και η θέα της παρουσίας του, μια εμπειρία που γεμίζει τη βαθύτερη λαχτάρα της ψυχής. Αυτή η ανταμοιβή φωτίζει κάθε γωνιά της Τζένα, γεμίζοντας τη με θεϊκό φως και νόημα που δεν μπορεί να εκφραστεί με λόγια. Για όσους δεν είναι μουσουλμάνοι, αυτή είναι μια πρόσκληση να γίνουν μάρτυρες του βάθους αυτής της θρησκείας, να τη δουν πέρα από τα στερεότυπα και να ξεκινήσουν ένα ταξίδι κατανόησης αναζητώντας την αλήθεια. Και για τους μουσουλμάνους που δεν έχουν κάνει ακόμη αυτό το ιερό ταξίδι αλλά έχουν την ευκαιρία, ας είναι αυτό μια υπενθύμηση. Οι πύλες του Χατζ είναι πάντα ανοιχτές και οι ανταμοιβές εκτείνονται πολύ πέρα από αυτόν τον κόσμο. Σας έχει παρουσιαστεί η ομορφιά και το βάθος του Χατζ και του Ταγάφ, της πράξης του δοξολογήματος του Αλλάχ, όπως κάνει ολόκληρο το σύμπαν. Τελικά, είναι το κάλεσμα του δημιουργού σας. Και το μόνο ερώτημα παραμένει: θα το απαντήσετε? Αυτός που θα σας καθοδηγήσει στο μονοπάτι της καλοσύνης θα ανταμοιφθεί όσο και αυτός που το έκανε. Σαχί Μάσλιμ, βιβλίο 16, Χαντιθίτα 36. Αν αυτό το βίντεο σας ενέπνευσε, μοιραστείτε το και βοηθήστε να διαδοθεί το μήνυμα του θεϊκού θαύματος του Αλλάχ, απηχώντας το κάλεσμα του προς όλη την ανθρωπότητα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε και να σχολιάσετε. Μερικές φορές μια απλή προσευχή ή ένα χαμόγελο είναι αρκετό. Η υποστήριξή σας μπορεί να καθοδηγήσει άλλους στην αλήθεια και θα ανταμοιφθείτε ατελείωτα γι' αυτό. Περισσότερα ενδιαφέροντα πράγματα έρχονται. Φροντίστε να παρακαλούσετε το επόμενο βίντεο ή να δείτε τη λίστα αναπαραγωγής. Ακόμα πιο χρήσιμα και διασκεδαστικό περιεχομένο. Σας ευχαριστώ για τα likes, τα σχόλια και την υποστήριξη σας. Βοηθά πραγματικά στην ανάπτυξη του κανάλου.